Ρε εσύ Γιώργο, Τι είναι ρε Γιάννη πάλι? έχεις ακούσει το μύθο για τον τρελό? Ποιο τρελό? Το ψυχοπαθή με την ψυχολόγη. Όχι. Έχω ακούσει από τους παλιούς, σειρά 150 και βγάλε, ότι υπάρχει ένας τρελός που κυκλοφορεί στα φυλάκια και σκοτώνει το τρίτο και το πρώτο νούμερο. Και εμείς τι νούμερο είμαστε ρε Γιάννη? Το τρίτο. Ωχ, το άκουσες αυτό? Ποιο ρε Γιάννη? Κουτό αγόρι, βλάκα. Ωραία παιδιά, το ξέρατε κι εσείς αυτό που μου είπε ο Γιάννης? Τι είναι Γιώργο? Για τον τρελό με την ξυφολόγχη ρε παιδιά, που γυρνάει στα φυλάκια και το σκοτώνει το πρώτο και το τρίτο νούμερο. Δεν ξέρετε τίποτα? Άσε ρε εσύ τι λέει ο Γιάννης τώρα ρε. Ο Γιάννης είναι αδερφή. Γι' αυτό μας στείλαν τον Πανίσιο, το χούδα χούδα. Ποια τα είσαι το κτίνος, θα μας προστατεύσει από κάθε απειλή. Χούδα χούδα, τι σου έχω πει! Βούλωσέ το στόμα σου. Είσαι αμετάθετος. Σταμάτα χούδα, θα το στείλω στη δημιουργία συντηρήσεως. Μαζί με το μουρλί! Όχι το βγάζει και γλώσσα. Στο διάολο. Κτίνος. Ακόμα χτυπιέσαι κοβροσκυλό. Άρα φαγητό. Για αυτή τη βδομάδα αυτό είναι. Αρκετό. Κοκακόλα. Τίποτα. Ποντά είχα. Καλά κι εσύ ρε Γιάννη. Γιώργο, Τι είναι ρε Γιάννη πάλι? τι είναι αυτό εκεί ρε? Ποιο? Ένα παόκι λιγότερο. Διάολε! Θα σε σκοτώσω! Νομίζεις θα σε φοβηθώ? Χούδα χούδα, σταμάτα. Είσαι ελεύθερος πια. Ήρθε η μετάθεσή σου. Τι λες ρε? Δεν σε Ορίστε, πιστεύω. δες. Δεν είμαι μεταστός. Δεν είσαι πια. Δεν είμαι μετάθετος. Δεν είσαι. Έτσι, έλα να φύγουμε. Ξέρω τι σκέφτεστε όλοι σας. Πότε θα βγάλει ο σημάδι τις υπηρεσίες να σας στείλει στο φυλάκιο. Να τραβήξετε κανένα βιντεάκι. Είμαι στο φυλακείο, κάνω κύμα περιπόλου. Γυρίζω θρίλερ με τρελό, είναι καλό το παρέο. Πίνω βάφους και παίζω μπρο. Πίνω βάφους και παίζω μπρο. Υπάρχει φύλακα εδώ, Και ο Πιέρος παίζει ροκ. είναι εδώ κι
και πεζόφρο κι ο Μαρής ο Πατρινός πρωταγωνιστή κι αυτός. Έχω στον όπλο βαστό κουδαλάκι εσωπλιστό. Πίνω μπάφους και πεζόφρο